Και. Μ' ακούς? Ναι. Πάμε φοβάμαι να το συναφορά. Μην κάνεις μαλακίες ρε βλάκα. Έλα, θα τους λέει άλλος ολόκληρο εκεί. Ποιος είναι αυτός θες με το μηχανάκι που μπήκε έτσι? Στο λόγο αποκλείεται, θα ρωτάει για μας. Αποκλείεται. Από εδώ δεν πήγες. Και Σαραγγινέδια είναι. Δεν το ρωτάει εμάς. Και Κανονίστε μου νόμα να με δώσετε. που δεν βγάζω πέρα εδώ έξω. Κανονίστε να με δώσετε μετά και 20 μέρες φυλακή να φύγω. Όχι, κανονικά κάτω. Και στην παπρέχω σε λέω. Παγωνιά, γαμαδωμένο. Παγωνιά, ούτε Και από παγωνιά. πού σφήνωσε μέσα την πύλη? Σφήνωσα μέσα από την πύλη. Έχει ο άλλος την τέτοια. Την τέρεγα, εκείνη εκεί που περνάς και δεν περνάς. Δεν περνάς. Εκείνη εκεί. Στο άγω μιλάμε 50-60 χιλιόμετρα. Από μια Δευτέρα. Το ζε. Θέλω να πάω δεξιά τώρα. Και εγώ πάω προς δεξιά και εκείνο εκεί το μαλακία. Του ρίσκω, ωραία φίλε. Αλλά με βλέπει χέστηκε. Κάνω αριστερά, το πλαγιάζω το ζετ. Αριστερά, φεύγει ο κόλος. Αριστερά, και στο χαπάκι δεξιά, μπαίνει έτσι. Κουάκ, κουάκ. Ρουαβί. Και του σκάω από κάτω μέχρι πάνω. Τέρμα. Το ζήτα. Να σηκώνεται λίγο μπροστά. Για μια δεν σε λέω. Στο λόγο τι είχα αναφορά. Στον λόγο στο παρατρέχα. Εκεί πέρα όλοι μαζεμένοι κάτω ήταν εγώ σκάω του μπουφάν. Και εκεί. Το κάνω μια μπουφάν. Έτσι. Πάω το πετάω στο κρεβάτι και λέω εντάξει. Λέω. Θα μου πέρα έτσι. Πάλι καλά.